Γεια χαρά σε όλους, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα επεισόδιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τα σχόλια και μερικοί μου προτείνατε και κάποιες πολύ ωραίες ιδέες για επερχόμενα επεισόδια. Σήμερα ήθελα να μιλήσω λίγο για το φαινόμενο Slaughter to Prevail. Μία μπάντα η οποία εκτοξεύτηκε εν μία νυχτή, θα λέγαμε. Δεν θα έλεγα ότι είναι δίκαιο ή άδικο κάτι τέτοιο, γιατί όπως λένε και οι Αμερικάνοι, who am I to say, δηλαδή από πού και ως που θα ξέρω εγώ να κρίνω ένα τέτοιο μεγάλο, μια τόσο μεγάλη μπάντα η οποία εκτοξεύτηκε με αυτόν τον τρόπο. Και λίγοι μπορούμε να ξέρουμε ποιος ήταν ο τρόπος. Αλλά αυτό που ήθελα να πω για τον τρόπο είναι ότι, πως μεγάλωσε αυτή η μπάντα, ότι αυτό που παρατήρησα, γιατί το είδα περισσότερο σαν ένα γεγονός, παρόλο που πάρα πολλοί μουσικοί το είδανε πολύ ανταγωνιστικά και όλο αυτό το θεωρήθηκε πολύ άδικο, γιατί μια μπάντα από το πουθενά εκτοξεύεται με αυτόν τον τρόπο. Το μόνο που κάνει είναι αυτά τα περίεργα guttural φωνητικά και τίποτε άλλο και πλακώνεται με αρκούδες σε κάτι τέτοιο. Και ήθελα να αναλύσω λίγο όλο αυτό το pattern της κατάστασης αυτής. Ένα βασικό πράγμα που παρατήρησα είναι επειδή πήρε πάρα πολύ hate από άλλους μουσικούς οι οποίοι προσπαθούν πάρα πολλά χρόνια ξανά και ξανά, άλμπουμ στο άλμπουμ, περιοδία στην περιοδία και δεν καταφέρνουν τίποτα κοντινό σε σχέση με αυτό που κατάφεραν οι Slaughter to Prevail μέχρι σήμερα. Και νομίζω έγινε η εκτόξευση με το πρώτο τους κομμάτι που ήταν μόνο ένα κομμάτι, αν θυμάμαι καλά. Μετά βγήκε ένα άλμπουμ και ύστερα βγήκε ένα EP, κάτι τέτοιο. Το πρόβλημα των περισσότερων ήταν επειδή δεν τους άρεσε ο τρόπος που εκτοξεύτηκαν, το θεωρούν άδικο, άρα σου λένε είναι κάτι overrated απλά, δηλαδή είναι απλά σημεία των καιρών. Εγώ δεν το είδα με αυτό το σκεπτικό, το είδα ότι πόσο κόσμο μαζεύει. 2.000 κόσμο κάθε βράδυ, ας πούμε, υποθετικά. Τους είδα πέρυσι στη Βαρσοβία, ήταν γύρω στα 1.200 άτομα. Δεν ήταν κάτι το τρομερό. Όχι ότι δεν είναι τρομερό τα 1.200 άτομα προφανώς, αλλά ενώ δεν ήταν κάτι που μπορεί να φαντάζεται κάποιος 10.000 άτομα, ξέρω εγώ. Είναι πιο ρεαλιστικό το νούμερο. Είναι τεράστιο για αυτούς που ξέρουν έστω και λίγο τι σημαίνει να μαζεύεις 1.200 άτομα. Και λέω, κοίταξε να δεις, λέω ότι οι Slaughter to Prevail παίζουν κάτι πάρα πολύ extreme. Δηλαδή, πραγματικά είναι από τα πιο extreme πράγματα που υπάρχουν. Δεν μ' αρέσει να τους ακούσω. Δεν ακούω Slaughter to Prevail. Και δεν έρχεται δηλαδή κριτική από μένα το αν είναι καλή ή όχι. Αλλά ότι φέρνουν καινούργιο κόσμο στις συναυλίες. Φέρνουν νέους ανθρώπους στις συναυλίες. Εκεί που λέμε καμιά φορά η κολοτράπ ή αυτό η μαλακία, το hip hop ή οποιαδήποτε άλλη. Άλλο είδος μουσικής το οποίο μπορεί να μην γουστάρουμε, να συχαινόμαστε ή οτιδήποτε, βγαίνει κατά καιρούς, εκτοξεύεται και μετά το κράζουμε. Ίσως ήταν κάτι τέτοιο και αυτό. Δηλαδή για το metal, ίσως να είναι αυτό που βγαίνουν πάρα πολύ παλιοί μουσικοί και λένε σκουπίδι είναι, δεν είναι τίποτα. Και αυτό κάνει τον κόσμο να πονάει ακόμη περισσότερο, γιατί τον κόσμο εννοώ τους μουσικούς, γιατί έγινε τόσο γρήγορα και προσπέρασε τόσο πολύ κόσμο. Δηλαδή, άμα κάνετε τον κόπο να δείτε πόσο ψηλά παίζουν οι Slaughter to Prevail, είναι αστείο. Γιατί υπάρχουν πολλές μπάντες αυτή τη στιγμή οι οποίες είναι αρκετά υψηλά. Εντάξει, δηλαδή, έχουμε μπάντες όπως είναι η Bleed From Within, η Knocked Loose, Kublai Khan, η Orbit Culture. Δηλαδή, έχουμε ένα κύμα νέων μπαντών οι οποίοι πηγαίνουν πάρα πολύ καλά. Αυτό όμως δεν τους κάνει το ίδιο μέγεθος. Είναι αστείο. Και η Lorna Shore, ας πούμε, είναι επίσης, πιστεύω, πολύ κοντά με τους Slaughter to Prevail. Όταν τους βλέπεις όμως που παίζουν στα φεστιβάλ, εκεί είναι που καταλαβαίνεις 100% τη δυναμική μιας μπάντας. Δηλαδή βλέπεις ότι παίζουν ψηλά, παίζουν χαμηλά και πάει λέγοντας. Προφανώς παίζουν πάρα πολύ μανατζερίστικα πράγματα, συνεργασίες με το φεστιβάλ, εννοείται όλα αυτά. Αυτά δεν μπορούν να βγουν από μέσα, αλλά δεν θα σε βάλει κάποιος headline σε μια αρκετά μεγάλη σκηνή ενός μεγάλου φεστιβάλ, εάν όντως δεν είσαι τόσο γνωστός. Και η Slaughter to Prevail είναι πάρα πολύ μεγάλη μπάντα. Αλλά σε αυτό που ήθελα να επιμείνω λίγο περισσότερο είναι ότι όσο και να μην μας αρέσει κάτι, είναι ωραίο που υπάρχει extreme ήχος, ο οποίος φέρνει καινούριο κόσμο. Η Knocked Loose
παίρνουν hate επίσης, επειδή είναι μια καινούργια μπάντα, η οποία ξαφνικά δεν μας αρέσει αυτή η καινούργια μπάντα, δεν είναι σαν τις παλιότερες μπάντες που βγαίνανε, που κάνανε εκείνο και το άλλο. Είναι ένα φαινόμενο το οποίο συμβαίνει σε κάθε γενιά, ότι κάθε καινούργια μπάντα, κάθε καινούργιο είδος που βγαίνει μετά από αυτό που βιώσαμε εμείς στην εφηβεία μας, αν το παρατηρήσατε, τείνουμε να μην μας αρέσουν. Και έρχεται η καινούργια γενιά, οι καινούργιοι άνθρωποι, που ευτυχώς υπάρχουν καινούργιες μπάντες, οι οποίες παίρνουν αυτή τη σημαία και προχωράνε και μετά παίρνουν τα χρόνια και γίνεται μετά το επόμενο thing, τέλος πάντων. Το αστείο είναι ότι πολλοί κόσμος έχει συνδέσει τη φήμη τους με τον τραγουδιστή, ο οποίος λέει πλακώνεται με αρκούδες. Προφανώς δεν γίνεται ακριβώς έτσι. Δηλαδή δεν είναι ότι θα αρχίσεις να πλακώνεσαι με μια αρκούδα και θα γίνεις γνωστός. Εντάξει, αυτό έγινε αρκετά μετά. Για αυτούς που δεν το ξέρουν, έχει πολύ πλάκα, γιατί λένε είναι οι αρκούδες ή είναι αυτή η φωνή και τέλος, δεν είναι τίποτε άλλο. Ο τύπος, όταν έβγαλε το πρώτο Slaughter to Prevail κομμάτι, το έβγαλε από το δικό του κανάλι και είχε παιδιά, νομίζω ή 800 ή 900.000 subscribers. Δηλαδή καταλαβαίνετε το μέγεθος που είχε αυτός ο άνθρωπος πριν βγάλει το πρώτο κομμάτι. Δηλαδή σκεφτείτε ότι ήταν σχεδόν όπως είναι για την Ελλάδα οι Unboxholics. Οι Unboxholics έχουν 1,1 όχι, σχεδόν έχουν και κανένα 3 εκατομμύριο. 1,1 εκατομμύρια subscribers. Αυτός είχε πριν βγάλει το πρώτο single 800 με 900.000, που σημαίνει ότι είχε χτίσει από πριν ο άνθρωπος κάτι πολύ καλό, γιατί έκανε διασκευές με brutal φωνητικά, έβγαζε πάρα πολύ ωραία και αστεία βίντεο. Παρόλο που ήταν αστεία, η φωνή του είναι τρομερή. Δηλαδή, για αυτούς που το θεωρούν ότι είναι απλά μία φωνή που κάνει κάπως, ας πούμε, δεν είναι αν μπορείς να το κάνεις και εσύ αυτό, γιατί θα το μάθεις. Αλλά το θέμα είσαι ο πρώτος που ξεχώρισε με αυτόν τον ήχο. Και αυτό παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο. Επίσης το χρησιμοποίησε και σε πολύ αστεία βίντεο και σε πολύ ωραία τραγούδια. Δηλαδή πήρε τον System of a Down, το Lonely Day, ας πούμε, και το τραγουδάει με death metal. Εντάξει. Έχει κάνει πολύ ωραία παραγωγή στα βίντεο. Δηλαδή έχει πέσει χρήμα στις παραγωγές και στο ηχητικό κομμάτι και στα βίντεο κλιπ. Δηλαδή δεν είναι ότι απλά λες «οκ, έκανε αυτό που έκανε, βγήκε και απλά εκτοξεύτηκε». Και αυτό το λέω περισσότερο γιατί ο κόσμος πιστεύει ότι απλά κάνεις κάτι και μετά απλά πετυχαίνει. Προφανώς η τύχη παίζει τρομερά μεγάλο ρόλο. Για εσάς που μπορεί να έχετε παρακολουθήσει άλλα podcast δικά μου που έχω πάρει συνεντεύξεις από κόσμο που έχει πετύχει, και περισσότεροι από αυτούς είναι πετυχημένοι που έχω πάρει, δεν έχω πάρει από κάποιον σχετικά άγνωστο, είναι ότι όταν τους ρωτάω για το πόσο πιστεύουν στην τύχη, ότι ήταν υπέρ τους, όλοι λένε για την τύχη, ότι στάθηκαν πάρα πολύ τυχεροί. Και τι εννοούν με αυτό? Δεν εννοούν ότι απλά καθόντουσαν στο σπίτι, δεν κάναν τίποτα και απλά μία μέρα τους έκατσε κάτι και ήταν η σανίδα η οποία τους σέρφαρε, ξέρω εγώ, στα κύματα της δημοτικότητας, ας πούμε. Αλλά ότι δουλεύανε πάρα πολύ, ξέραν ότι ήταν καλοί, απλά αυτοί έτυχε να επιλεχθούν για κάποιο λόγο. Κάπου μπορεί να ήταν καλύτεροι, κάπου μπορεί να έτυχε να γνωρίσουν ένα κατάλληλο άτομο, την κατάλληλη στιγμή. Όλα αυτά που λέμε καμιά φορά ότι τι είναι τύχη? Είναι την κατάλληλη στιγμή, στην κατάλληλη τοποθεσία. Εάν είσαι και ικανός και το κάνεις αρκετό καιρό, τότε έχεις και περισσότερες πιθανότητες να γίνει αυτό. Πιστεύω δηλαδή ότι ακράδαντα η Slaughter to Prevail, παρόλο που μπορεί να είναι μια καλή μπάντα για πάρα πολλούς, προφανώς το μέγεθος αυτό που έχει πάρει οφείλεται πάρα πολύ και στην τύχη. Γεια χαρά σε όλους, να σας υπενθυμίσω ότι η καινούργια σεζόν άνοιξε. Για μαθήματα φωνητικών και κιθάρας μου στέλνετε μήνυμα στα social media και ξεκινάμε με το πρώτο μάθημα. Ένα άλλο γεγονός που παρατηρώ είναι, και μου το είχε πει ένας φίλος μου αυτό, μου το έλεγε για τις μπάντες οι οποίες είναι πάρα πολλά χρόνια στο χώρο, πάνω από 30 χρόνια ας πούμε, και έχουν πάρει όλες τις μεγάλες θέσεις στα φεστιβάλ, στις περιοδίες, σε όλα αυτά. Δηλαδή, σαν να είναι δημόσιο. Δηλαδή, μπήκανε μέσα, πήρανε μία θέση, δεν κάνανε καλή δουλειά. Οι περισσότεροι απλά πηγαίνουν στο χρόνο. Προφανώς θα κάνουν και καλή δουλειά αυτές οι μπάντες, αλλά αυτό που ήθελε να πει είναι ότι
εάν δεν φύγουν οι μεγάλες μπάντες, οι οποίες είναι και πολύ παλιές, δεν θα μπορέσουν να έρθουν και να ανοίξουν θέσεις εργασίας για καινούριες μπάντες. Και ίσως να έχει ένα δίκιο, δηλαδή βλέπουμε ότι τα τελευταία χρόνια, εγώ ας πούμε έτυχε να πετύχω, εγώ παίξει 2 φορές στο Hellfest και έτυχε να πετύχω και σχεδόν το ίδιο line-up στα headline. Είναι αστείο ότι πέτυχα Kiss, ZZ Top, Whitesnake, δεν θυμάμαι ποιος άλλος μπορεί να ήταν εκείνη την ημέρα, αλλά λέω ότι καμία μπάντα δεν υπάρχει πλέον. Τώρα θα αντικατασταθεί από άλλες μπάντες. Και είναι πολύ ωραίο και αρχίζω τελικά να το πιστεύω. Εκεί που πάντα έλεγα, έλα μωρέ, δεν είναι έτσι, ξέρεις, αν βγάλουμε καλύτερους δίσκους θα πάμε καλύτερα, άρα κάποια στιγμή ίσως να γίνει αυτό. Τελικά από ό,τι φαίνεται, δεν είναι ακριβώς έτσι. Όντως, αν ο κόσμος ακούει μία μπάντα πάρα πολλά χρόνια επειδή είναι εκεί, θα την ξανακαλέσουν. Δηλαδή, εμείς είχαμε ένα φαινόμενο που συζητήθηκε πολύ το τελευταίους λίγους μήνες, είναι ότι οι Blind Guardian σε 1,5 περίπου χρόνο παίξανε 4 live στην Ελλάδα. Νομίζω 5. Γιατί ήρθανε μία φορά στο release, 3ήμερο στην Αθήνα και μετά πάλι στο release, κάτι τέτοιο, δεν θυμάμαι καλά. Και λέω ότι αν αρέσει μία μπάντα και τη θέλει ο κόσμος, τα φεστιβάλ δεν πιστεύω ότι θα ρισκάρουν εύκολα να αρχίζουν να βάζουν άλλα ονόματα και να αρχίζουν να πετάνε άλλους έξω. Δηλαδή είναι πάρα πολύ δύσκολο να γίνει μια τέτοιου είδους αντικατάσταση. Και με αυτό ήθελα να κλείσω κιόλας το σημερινό επεισόδιο, ότι κάποια πράγματα όταν είσαι οπαδός τα βλέπεις τα βλέπεις πιο συναισθηματικά. Δεν σε νοιάζει. Δηλαδή, αν σ' αρέσει μια μπάντα, είναι η καλύτερη μπάντα στον κόσμο. Είναι η μεγαλύτερη μπάντα στον κόσμο. Μπορεί να μην είναι. Αλλά αν έτσι αισθάνεσαι, αυτό είναι το ωραίο της υπόθεσης κιόλας. Δηλαδή, δεν είναι ωραίο να υπάρχουν κριτήρια για αυτά. Όταν όμως είσαι στη μουσική βιομηχανία και δουλεύεις και προσπαθείς να καταλάβεις κάποια πράγματα, πολλές φορές βλέπω κόσμο ο οποίος απλά παίρνει σημειάκια τα οποία βλέπει μπροστά του και λέει «Α, για να είναι γνωστή για αυτό, για να είναι γνωστή για εκείνο». Μπορεί όλα αυτά να είναι κάποιοι λόγοι, αλλά μπορεί να μην είναι οι κύριοι λόγοι που έγινε κάποιος γνωστός. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση σκεφτείτε ότι είναι Ρώσοι. Δηλαδή, πιστεύω ότι πολλοί κόσμος δεν θα ήθελε να τους στηρίξει επειδή είναι Ρώσοι. Προφανώς θα υπάρχουν άνθρωποι που μόνο και μόνο λόγω τοποθεσίας θα το στηρίξουν, αλλά μιλάμε και για μια χώρα η οποία είναι σε πόλεμο με την Ουκρανία. Άρα είναι ένα ζήτημα λίγο λεπτό για να αρχίσουν ξαφνικά να λένε όλοι «Ω, μια τεράστια μπάντα από ένα πάρα πολύ ωραίο μας που συμπαθούμε όλοι». Δηλαδή δεν είναι ακριβώς έτσι. Και είναι τρομερό αυτό που έχουν καταφέρει και πραγματικά το χαίρομαι που υπάρχουν νέες μπάντες οι οποίες φτάνουν σε αυτό το μέγεθος. Νομίζω ότι ανοίγουν δρόμο και δίνουν για μένα, να πω την αλήθεια, δίνουν έτσι ένα... ανοίγουν το δρόμο και βλέπεις στον ορίζοντα κάτι ότι δεν θα πεθάνει σύντομα αυτό το είδος μουσικής. Ο extreme ήχος που εμείς, στον οποίο εμείς ζούμε και δουλεύουμε και στεκόμαστε. Αυτά από μένα για σήμερα. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Αφήστε ένα σχόλιο και τα λέμε πάρα πολύ σύντομα. Γεια χαρά.